Θέλω να πω το εξής. Να σεβαστούμε τους ανθρώπους που δουλεύουν έξω, στη ΔΕΗ. Σεβασμός στους υπαλλήλους της ΔΕΗ. Σεβασμός στους υπαλλήλους της ΔΕΙΑΚ που τρέχουν όλη μέρα. Σεβασμός στους εργαζόμενους που είναι στην πίστα του αεροδρομίου της Κέρκυρας με 45 και 50 βαθμούς και εργάζονται. Σεβασμός. Κυρίες και κύριοι, σεβασμός. Αυτοί οι άνθρωποι δουλεύουν κάτω από αντίξωες συνθήκες. Και βεβαίως και σε όλους τους εργαζόμενους που δουλεύουν έτσι σε ώρες έτσι ακατάλληλες μετά τις 12 το μεσημέρι έξω. Όπως οικοδόμοι κλπ. Θέλω να ακούσουμε τι μας είπε ο έτσι υπάλληλος στο αεροδρομίο, στην πίστα όλη μέρα, ένας άνθρωπος που ζει στην κυριολεξία τον καύσωνα των ημερών. Είναι ο Δημήτρης Πανιπέρης και θέλω να τον ακούσουμε τι μας δήλωσε. Οι συνθήκες, κύριε Αδούλου, είναι ότι οι θερμοκρασίες δεν μετριώνται πλέον στο αεροδρόμιο και σε αυτό φταίει η πίστα, φταίνει οι μηχανές των αεροπλάνων, φταίει η κυροζήνη, δηλαδή όταν εδώ ας πούμε ότι έχουμε 40 βαθμούς, εκεί θα υπολογίσετε το λίγο λιγότερο συν 12 έως 16 βαθμούς, το λίγο λιγότερο. Σε αυτές τις συνθήκες λοιπόν όλοι οι συνάδελφοι, όλοι όμως, υποχρεώνται να δουλεύουν τα 8 ώρα τους είτε βάλλοντας βαλίτσες, είτε στα μπάρια των αεροπλάνων, είτε καθαρίζοντας αεροπλάνα, είτε παρκάροντας αεροπλάνα, είτε κάνοντας την οποιαδήποτε εργασία, μη εξαιρουμένων και των συναδέλφων οι οποίοι είναι στα καύσιμα, μη εξαιρουμένων και των συναδέλφων οι οποίοι είναι στη security. Η κατάσταση είναι τραγική. Παίζουμε πραγματικά με την υγεία μας. Εγώ αυτό που έχω πει σε όλους τους συναδέλφους, τους δικούς μου τουλάχιστον, είναι ότι απαραίτητα είναι το καπέλο, είναι η αντιλιακή και είναι και οι ηλεκτρολίτες για να μπορέσουν να βγάλουν τη βάρδια. Έβασα εχθές την ανακοίνωση της κυβέρνησης για τον καύσωνα 16 με 19 Ιουλίου. Τα μέτρα τα οποία λαμβάνονται για τους δημόσιους υπαλλήλους και για τους ιδιωτικούς υπαλλήλους και εξαιρεί τους εργαζόμενους στο ΕΚΑΒ, αεροπορικές εταιρείες, εταιρείες handling, δηλαδή εμάς, όσους δουλεύουν στα καράβια και όσους δουλεύουν στα τρένα, χωρίς να δώσει καμία εναλλακτική, δηλαδή μπορείτε να αποτεφρωθείτε εύκολα, τουλάχιστον θα μπορούσε, αν όχι επίδομα, επίδομα τέτοια εποχή το έχουμε ξεχάσει έτσι κι αλλιώς, επιδόματα δεν υπάρχουν, θα μπορούσε να γίνεται ένα rotation στη βάρδια 4 ώρες, κάθε 2 ώρες να αλλάζουν οι βάρδιες. Αυτό βέβαια προϋποθέτει ότι θα έχουμε και κόσμο. Πράγμα το οποίο και αυτό είναι πολύ δύσκολο, γιατί αυτοί που είμαστε, είμαστε. Δηλαδή δεν μπορεί να γίνει ένα τέτοιο rotation. Να σας πω, δεν είναι και ένα επίδομα να δώσει. Πόσο να είναι αυτό το επίδομα, 100-200 ευρώ. Για πείτε μου, μία ηλίαση ή μία θερμοπληξία ξεπληρώνεται? Με τίποτα. Πέρσι εγώ έπεσα, ξέρω, με θερμοπληξία. Ήμουν έξω 3 μέρες. Αυτή είναι η κατάσταση στο αεροδρόμιο. Όποιος δεν τη ζει δεν μπορεί να καταλάβει τι είναι. Και καλό θα είναι οι φίλοι και συνεργάτες και τουριστικοί πράκτορες και οδηγοί λεωφορείων και οδηγοί βαν να μην δυσανασχετούν εάν υπάρχουν καθυστερήσεις στις βαλίτσες ή στις αφίξεις, γιατί εκεί έχουμε και άλλα θέματα τα οποία δεν είναι της δικιάς μας δικαιοδοσίας για τις καθυστερήσεις, αλλά και για τις βαλίτσες ακόμα, γιατί θα πρέπει να καταλάβουν ότι εμείς δεν είμαστε καθισμένοι μέσα σε ένα λεωφορείο ή μέσα σε ένα γραφείο με τα air conditioning. Και αυτά τα παιδιά τα οποία δουλεύουν στις βαλίτσες, δουλεύουν κάνοντας υπερπροσπάθεια. Φεύγουν και δεν μπορούν να περπατήσουν. Φεύγουμε και δεν μπορούμε να περπατήσουμε. Τον ακούσαμε, αντίξωες πραγματικά και απίστευτες τώρα οι συνθήκες. Δεν μπορούμε εμείς να το καταλάβουμε. Σεβασμός σε αυτούς τους ανθρώπους. Όπως σεβασμός